Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Αποτυπώματα. Ερευνούμε, ανακαλύπτουμε, αποκαλύπτουμε. Στην εκπομπή θα ανοίξουμε το φάκελο της δολοφονίας του Αϊχάν Χικμέτ και Αχμέτ Γκιουράν. Το Μάρτιο του 1962 είχαν σημειωθεί εκρήξεις σε δύο τεμένοι στη Λευκοσία. Άγνωστοι είχαν τοποθετήσει βόμβες στα τεμένη Ομεριέν και Μπαϊρακτάρι, προκαλώντας υλικές ζημιές αλλά και την οργή των Τουρκοκυπρίων, οι οποίοι απέδωσαν τις εκρήξεις στη δράση παραστρατιωτικών ελληνοκυπριακών ομάδων. Από την άλλη, η ελληνοκυπριακή πλευρά αλλά και το επίσημο κράτος είχε αποδώσει τις εκρήξεις σε τουρκοκυπριακή προβοκάτσια. Στον απόϊχο των εκρήξεων δολοφονούνται οι τουρκοκύπροι δημοσιογράφοι Αϊχάν Χικμέτ και Αχμέτ Γκιουρκάν, οι οποίοι φέρονται να γνώριζαν ποιοι είχαν τοποθετήσει τις βόμβες στα δύο τεμένη και σκόπευαν να τους αποκαλύψουν στην εφημερίδα Cumhuriyet. Οι μυστικές υπηρεσίες της Τουρκίας, που ουσιαστικά διοικούσαν την τρομοκρατική οργάνωση TMT, δολοφόνησαν τους δύο δημοσιογράφους και έτσι ουδέποτε αποκαλύφθηκε η αλήθεια. Καλεσμένοι στη σημερινή εκπομπή είναι ο ιστορικός Γιώργος Σταματίου και ο συνάδελφος συγγραφέας και ερευνητής, ο οποίος έζησε τα γεγονότα από κοντά, ο Παναγιώτης ο Παπαδημήτρης. Καλώς ήρθατε, κύριε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, επειδή έχουμε να πούμε πάρα πολλά, θα ξεκινήσω αμέσως έτσι να φέρουμε, νομίζω, και για τους τηλεθεατές μας. Καλά είναι να μεταφέρουμε το κλίμα που επικρατούσε το 1962 και πριν. Πριν φτάσουμε δηλαδή στις βόμβες και στη δολοφονία. Να ξεκινήσουμε μαζί. Είναι αλήθεια, αγαπητέ Χριστοδούλη, ότι στην ιστορία κανένα γεγονός δεν είναι έτσι ξεκάθαρο. Σίγουρα προηγήθηκαν κάποια άλλα γεγονότα, κάποιοι λόγοι που οδηγούν σε ένα γεγονός. Αυτό ακριβώς συμβαίνει και με το γεγονός της δολοφονίας των δύο Τουρκοκυπρίων. Είναι καλά να πάμε έτσι λίγο πίσω, οπότε έτσι θα χρειαστούμε έτσι λίγα λεπτά να εξηγήσουμε ακριβώς τι συνέβη και εκείνη την εποχή. Πρώτα απ' όλα να θυμηθούμε ότι το 1955-1959 στην Κύπρο ξεκίνησε ο Εθνικοαπελευθερωτικός Αγώνας της ΕΟΚΑ. Ως γνωστό, ο στόχος του αγώνα αυτού ήταν η ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Στην πορεία, είτε από λάθη δικά μας, είτε λόγω τουρκικών διεκδικήσεων και τουρκικής επεκτατικής πολιτικής, είτε και λόγω της πολιτικής των Βρετανών, που ως γνωστό βασιζόταν πάντα στο διέρη και βασίλευε, οδηγηθήκαμε τελικά στη λύση της ανεξαρτησίας. Ως γνωστό, ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος, μπροστά στον κίνδυνο της διχοτόμησης που έφερνε το σχέδιο Μακμίλα, αναγκάστηκε να κάνει μια στροφή προς την ανεξαρτησία και για να οδηγηθούμε τελικά στις συμφωνίες Ζηρίχης Λονδίνου. Να ανοίξουμε μια παρέθεση εδώ. Ναι. Θέλετε κάτι το οποίο επίσης εκμεταλλεύτηκαν οι Άγγλοι ήταν και το εξής, ότι στην προσπάθεια ένωσης φέραν τους Τουρκοκύπριους απέναντι από τους Ελληνοκύπριους. Ακριβώς. Οι Βρετανοί αξιοποίησαν τον αγώνα της ΕΟΚΑ για να φέρουν τους Τουρκοκύπριους ενάντια στους Ελληνοκύπριους, που πρέπει να πούμε βέβαια εδώ, Χριστόδουλε, ότι δεν πρέπει να έχουμε παράπονο μόνο εμείς, γιατί το έκαναν αυτό το πράγμα σε πολλά άλλα μέρη του κόσμου. Ήταν δηλαδή ο τρόπος που πολιτεύονταν και στις Ινδίες και στην Παλαιστίνη ως έναν βαθμό. Άρα ήταν μια πολιτική που εξασκούσαν πάντα στις αποικίες τους, σε μια προσπάθεια να διατηρήσουν την κυριαρχία τους στις αποικίες. Να πούμε ότι και η Κύπρος ήταν το τελευταίο τους προπύργιο στην περιοχή. Είχα χάσει τις Ινδίες, την Παλαιστίνη, την Αίγυπτο με το ιδιόρυγα του Σουέζ και με τον Νάσερ. Οπότε η μόνη τους τελευταία επιλογή στην περιοχή ήταν η Κύπρος, την οποία ως γνωστό δεν ήθελαν με τίποτα να αφήσουν. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο αποφάσισαν ότι θα έπρεπε να φέρουν σε σύγκρουση τις δύο κοινότητες. Βέβαια θα πρέπει να πούμε κάτι πολύ σημαντικό που καμιά φορά το ξεχνάμε. Πρέπει να θυμόμαστε πάντα ότι το 80% του πληθυσμού ήταν Ελληνοκύπροι και είναι Ελληνοκύπροι και το 20% Τουρκοκύπροι. Οπότε αντιλαμβάνεστε υπό κανονικές συνθήκες, σε περίπτωση που είχαμε κερδίσει την αυτοδιάθεσή μας, σε ένα ενδεχόμενο δημοψήφισμα που θα μπορούσε να γίνει τότε, η Ένωση θα ήταν και η κατάληξη των αγώνων του Κυπριακού Ελληνισμού. Παρ' όλα αυτά, από την άλλη, φαίνεται ότι η Τουρκία εκμεταλλεύτηκε στο έπακρο την πολιτική των Βρετανών, μπήκε στο παιχνίδι από το 1955 και ξαφνικά βρέθηκε συνέτερος σε ένα κράτος σύμφωνα με τις συμφωνίες Ζηρίχης Λονδίνου. Και δεν πρέπει να το ξεχνάμε ούτε αυτό,
Όταν υπογράφαμε τις συμφωνίες διοίκησης Λονδίνου, στην ουσία συμμαχούσαμε και φτιάχναμε ένα συνεταιρικό κράτος με την Τουρκία, την Ελλάδα και τη Βρετανία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και από εκεί και πέρα ξεκινά μια άλλη πορεία γεγονότων για να φτάσουμε και στο 1962 και στη δολοφονία των δύο Τουρκοκυπρίων. Θα πρέπει να προσθέσουμε ακόμα κάτι. Όταν υπογράψαμε τις συμφωνίες διοίκησης Λονδίνου, είναι αλήθεια ότι δεν ενθουσιαστήκαμε και τόσο πολύ ως Ελληνοκύπροι. Τι εννοώ? Είχαμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας πάντα την Ένωση. Η Ένωση υπήρξε ο προαιώνιος στόχος, ο προαιώνιος πόθος των Ελλήνων της Κύπρου. Είναι το ένα σκέλος αυτό. Το άλλο το σκέλος, κάποιοι έβλεπαν ότι αυτό που διαβάζαν αυτές οι συνθήκες δεν ήταν αυτό που θέλαμε σαν κράτος. Ακριβώς. Ανεξάρτητο. Ακριβώς. Καταλήξαμε σε μια συμφωνία για την οποία οι Ελληνοκύπροι αγωνίστηκαν στην ουσία και έδωσαν ήρωες και έδωσαν νέα παιδιά στον αγώνα αυτό. Και από την άλλη οι Τουρκοκύπροι, χωρίς να αγωνιστούν και μάλιστα έχοντας μια επιθετική πολιτική προς την ΕΟΚΑ, να καταλήξουν και αυτές έναν κράτος στην ουσία με ίσα δικαιώματα. Διότι καταλήξαμε σε ένα δικοινοτικό κράτος. Και όταν μιλάμε για ένα δικοινοτικό κράτος, εννοούμε ότι οι δύο κοινότητες, ασχέτως αν είναι αριθμητικά διαφορετικές σε αριθμούς, είχαν ίδια δικαιώματα. Να είμαστε όμως πάντα δίκαιοι με την ιστορία και το ξέρετε πολύ καλύτερα, είναι ότι φτάνοντας την ημέρα της υπογραφής, θα το κάνουμε έτσι τελείως απλά, η ίδια η Ελλάδα δεν στήριξε τον Μακάριο στο κατά πόσο θα υπογράψει ή όχι. Αντίθετα, τον έσπρωξε να υπογράψει. Ναι, αυτό είναι δεδομένο. Είναι δεδομένο, πρέπει να σκεφτούμε όμως και ποια ήταν η άλλη επιλογή. Η άλλη επιλογή ήταν το σχέδιο Μακμίλαν. Και είναι αλήθεια ότι και ο Μακάριος, αλλά και ο Γρίβας που ενημερωνόταν, γνώριζαν λίγο πολύ τι προνοούσε η Συμφωνία Διοίκησης Λονδίνου και γνώριζαν ότι πλέον δεν πάμε για ένωση, αλλά για ανεξαρτησία. Σωστό. Οπότε, από τη μια, ναι, ο Καραμανλής πίεσε, για να μην πω εκβίασε, τη δική μας. Πιο σωστή λέξη είναι η δεύτερη. Ναι, για να μην, ναι, και μας πίεσε να το υπογράψουμε. Από την άλλη, δεν είμαστε άμυροι ευθυνών. Πρέπει να το έχουμε πάντα υπόψη αυτό. Αγαπητέ Παπαδημήτρη. Αυτή από την εποχή του Καραμανλή που ξεκινά το πρόβλημα, διότι ο Καραμανλής ουσιαστικά δεν ήθελε να απαλλαγεί από το Κυπριακό. Το Κυπριακό το θεωρούσε μεγάλο βάρος. Γι' αυτό και στο Λονδίνο που επήγε, στις συνομιλίες διοίκησης Λονδίνου, ήταν το κοπέλι του, ας το πω σε εισαγωγικά, ο Αβέροφ, ο οποίος περιφερόταν μεταξύ των Κυπρίων αντιπροσώπων και τους έταζε συνεχώς θέσεις του Κληρίδη, θα σε κάνω υπουργό, θα σε κάνω, για να εξασφαλίσει τη συγκατάθεσή τους. Οπότε ήταν πλέον η πίεση προς τον Μακάριο για να υπογράψει, να τελειώνουμε, να γλιτώσουμε. Γι' αυτό και ήρθαμε στην Κύπρο με αυτές τις συμφωνίες, οι οποίες θεωρούν το ετεροβαρείς για τους Έλληνες. Διότι έκαναμε εμείς τον αγώνα, πολεμήσαμε εμείς τον αγώνα της ΟΚΑ, αλλά οι Τούρκοι βγήκαν περισσότερο κερδισμένοι. Και ήταν μια περίοδος πλέον μετά το 1960. Και ένα κράτος μη λειτουργικό. Και είχαμε τόσες διαφορές μεταξύ μας. φαίνονταν. Αναγκάστηκε 2-3 χρόνια μετά ο Μακάριος να βάλει τα 13 σημεία, γνωστή ιστορία και πάει λέγοντας. Για να μπορέσει να λειτουργήσει σαν κράτος. Υπογράψαμε τη συμφωνία που επρόβλεπε τέρμα στην Ένωση, τέρμα στη διχοτόμηση, αλλά και οι Έλληνες επέμεναν στην Ένωση και οι Τουρκοκύπριοι στη διχοτόμηση. Και φτάσαμε εκεί που φτάσαμε. Πλέον να σκοτωνούμαστε, οπότε είναι χαρακτηριστικό ένας Άγγλος δημοσιογράφος, ο οποίος είπε: οι Έλληνες και οι Τούρκοι μοιάζουν με ένα διαζευμένο ζευγάρι που ζουν κάτω από την ίδια στέγη. Έτσι περίπου ζούσαμε τότε. Είχαμε τις διαφορές μας, είχαμε τα... Το πιο χαρακτηριστικό, συγγνώμη που διακόπτω και το βάζω και στη συζήτηση, που για μένα δείχνει όλη την περιρρούσα ατμόσφαιρα τότε, όταν στην προσπάθεια να δημιουργηθεί εθνική φρουρά και υπήρχαν και Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι, το πρωί, μέχρι το μεσημέρι ήταν μαζί και εκπαιδεύονταν μαζί και το βράδυ σκοτώνοντας τις γειτονιές. Και σκοτώνονταν και εμείς, εγώ θυμάμαι που ήμουν σε εκείνη την ηλικία τότε. Νομίζω αυτό ήταν τα πάντα.
φοβόταν ο Γιάννης το Θεριό και το Θεριό το Γιάννη που λέει η παροιμία. Τα βράδια εμείς προσέχαμε στα σπίτια μας έξω από, εγώ θυμάμαι στη Λύση που είμαστε καθαρά ελληνικό χωριό, αλλά γύρω-γύρω υπήρχαν Τούρκοι. Τα βράδια βγάζαμε σκοπιές στο χωριό, δεν είχαμε όπλα, αλλά κρατούσαμε από ένα ξύλο. Το ίδιο έκαναν και οι Τούρκοι στις περιοχές τους. Είμαστε συνεχώς σε μια υπερένταση και οι δύο κοινότητες. Και αυτή η υπερένταση έφερε αυτή τη σύγκρουση που καταλήξαμε. Ακριβώς. Ήταν αυτό τα 2 χρόνια για να φτάσουμε και σιγά σιγά στις εκρήξεις στα Τεμένη. Μετά είχαμε τις εκρήξεις στο Μεριέ και το Μπαϊραχτάρι, που άρχισαν πλέον, εμείς λέγαμε ότι είναι οι Τούρκοι έλεγαν ότι είναι προβοκάτσια. Και άρχισαν οι έρευνες και έρχεται ο Χικμέτ και ο Γκουρκάν και λένε, εγώ ξέρουμε ποιο το έκανα. Είναι η τάδε, αλλά δεν είναι το όνομα, θα το αποκαλύψουμε. Οπότε οι τέμπτοι, οι φανατικοί, οι αρρωστημένοι της πλευράς των Τουρκοκυπρίων. Πριν πάμε σε αυτό, να σταθούμε ακριβώς την ημέρα των εκρήξεων στα Τεμένη. Χριστό, να μου επιτρέψεις να πω έτσι λίγο πίσω να πω κάτι. Πρέπει να δούμε και πώς ήταν οι συνθήκες τα πρώτα 2 χρόνια στην Κύπρο. Πρέπει να ξέρουμε ότι πράγματι υπήρχαν πάρα πολλές διαφωνίες ως προς την εφαρμογή του συντάγματος. Ήδη ανάφερες και εσύ κάτι για παράδειγμα για τον Κυπριακό στρατό. Ο Κυπριακός στρατός θα έπρεπε να γίνει σύμφωνα με το Σύνταγμα. Υπήρχε εκεί μια διαφωνία. Υπήρχε διαφωνία ως προς το φόρο εισοδήματος, τον οποίο δεν ψήφισαν στη Βουλή οι Τουρκοκύπροι, με αποτέλεσμα να αναγκαστεί ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος να επιβάλλει μια εισφορά που έπρεπε να δίνουν οι Ελληνοκύπροι στο κράτος. Και είχαμε και τη διαφωνία όσον αφορά τους χωριστούς δήμους. Σωστό. Όπου σύμφωνα με το Σύνταγμα θα έπρεπε να είχαμε χωριστούς δήμους, για να γίνω πιο κατανοητός, να υπάρχει και δήμος Λεμεσού Τουρκοκυπριακός και δήμος Λεμεσού Ελληνοκυπριακός. Μα δεν ήταν και που τα 13 σημεία, δεν κάνω λάθος αυτό. Ναι. Το γεγονός, παρόλο που να πούμε ότι στο Σύνταγμα της Ρήχης αρχικά είχε προταθεί να είναι ενιαίοι δήμοι. Ο Μακάριος διαφώνησε τότε θέλοντας να είναι χωριστοί οι δήμοι. Μετά όταν πήραμε την ανεξαρτησία μας, εμείς υποστηρίζαμε ως Ελληνοκύπροι να είναι μειχτοί οι δήμοι. Οι Τουρκοκύπροι ήθελαν χωριστούς δήμους. Αντιλαμβάνεστε, ήταν ένα διαιρετικό στοιχείο που εμείς δεν θέλαμε. Όμως ήταν ένα πρόσχημα, θα έλεγα, που έδειχνε πώς βρισκόμαστε σε αντιπαράθεση. Όμως πρέπει να δούμε και τους πραγματικούς λόγους. Γιατί ο πρώτος πραγματικός λόγος ήταν το γεγονός ότι από τη μια η τουρκοκυπριακή κοινότητα θεωρούσε τις συμφωνίες Ρήχης Λονδίνου ως ένα σταθμό για να οδηγηθούν μετά στη διχοτόμηση. Και επειδή είχε διαιρετικά στοιχεία η συνθήκη της Ρήχης και του Λονδίνου, υποστήριζαν ότι έπρεπε να τηρηθεί κατά γράμμα. Άρα καμία ευελιξία. Από την άλλη, είναι Ελληνοκύπροι, επειδή είχαν και αυτοί στο πίσω του μέρος του μυαλού τους, για να πούμε την αλήθεια, την Ένωση, γιατί αυτός ήταν και ο πόθος των Ελλήνων τότε του νησιού, και αυτοί με τη δική τους σειρά προσπάθουσαν να αλλάξουν, να τροποποιήσουν το Σύνταγμα. Που από τη μια... Και οι δύο πλευρές, όπως μας λες, υποσκάπταν βασικά. Κοίτα, από τη μια θα μπορούσε να πει κάποιος ότι η δική μας πλευρά ήθελε να κάνει το Σύνταγμα πιο λειτουργικό. Υπάρχει όμως και η άποψη, και πρέπει να το έχουμε υπόψη μας αυτόν, ότι ίσως και εμείς να μην είχαμε την θέληση ως πλειοψηφία να ήμασταν τόσο... να δίναμε τόσα πολλά στους Τουρκοκύπρους όσο θα έπρεπε να δώσουμε ίσως... που δεν ήταν και αρνητικοί στην Ένωση, ναι. Ναι, να ξέρουμε όμως ότι ήταν λίγοι αυτοί. Λοιπόν, οπότε καταλήγουμε... Ελάχιστοι. Καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι πράγματι από τη μια οι Ελληνοκύπροι είχαν στο πίσω μέρος του μυαλού τους την Ένωση και την έβλεπαν ως σταθμό της Συμφωνίας Ρήχης Λονδίνου. Όμως και οι Τουρκοκύπροι είχαν στο πίσω μέρος του μυαλού τους τη διχοτόμηση και έβλεπαν ως σταθμό της Συμφωνίας Ρήχης Λονδίνου. Αυτό μας έφερε αυτόματα σε σύγκρουση. Πρέπει να προσθέσουμε ακόμα κάτι που ενίσχυσε και την καχυποψία. Ας μην ξεχνάμε ότι η ΕΟΚΑ διαλύθηκε, αλλά η TMT συνέχιζε να υπάρχει.
και συνέχιζε να εξοπλίζεται και με οπλισμό που ερχόταν από την Τουρκία και μάλιστα είχε συλληφθεί έναν καράβι. Διαλύθηκε ο ΙΟΚ, αλλά έγιναν κάποιες άλλες οργανώσεις. Μετά όμως, Ναι. η TMT συνέχισε να υπάρχει ακόμα και μετά που υπογραφτήκαν οι συνθήκες και ήρθε οπλισμός όταν υπογράφτηκαν οι συνθήκες και μετά, αλλά ήταν οι Άγγλοι ακόμα υπεύθυνοι για την ασφάλεια στο νησί και είχε συλληφθεί έναν καράβι, τον Ντενίς, με οπλισμό για την TMT. Αντιλαμβάνεστε, όταν και η ελληνοκυπριακή πλευρά ένιωσε ότι οι Τουρκοκύπροι εξοπλίζονται, μπήκαν και αυτοί σε μια λογική σύγκρουσης. Για κάποιους είναι λάθος, για κάποιους ίσως να μην υπήρχε και άλλη λύση, είναι θέμα προς συζήτηση. Απλά είναι καλό να ξέρουμε έτσι λίγο τα γεγονότα από πριν. Και θα ήθελα επίσης, Χριστόδουλε, να προσθέσουμε και λίγα πράγματα για τους δύο αυτούς δημοσιογράφους πριν πάμε στις αναδυνάξεις. Πρέπει να πούμε ποιοι ήταν αυτοί. Ναι, μιλούμε για δύο ανθρώπους οι οποίοι είχαν μια δική τους εφημερίδα, την οποία ξεκίνησαν να εκδίδουν στις 16 Αυγούστου 1960, τη μέρα που ιδρύθηκε η Κυπριακή Δημοκρατία. Και εκδίδουν μια εφημερίδα με την ονομασία Cumhuriyet, που σημαίνει δημοκρατία στα τουρκικά. Και είναι μια εφημερίδα η οποία υποστηρίζει με ένταση, θα έλεγα, δύο θέσεις. Η μια ήταν η στήριξη προς την Κυπριακή Δημοκρατία, που αυτό είναι πάρα πολύ βασικό για εκείνη την εποχή, με βάση αυτά που σας είπα προηγουμένως. Και δεύτερον, στήριζαν την φιλία μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων σε μια περίοδο που στην τουρκοκυπριακή κοινότητα υπήρχε μια προσπάθεια να υποσκάψουν αυτή την συνεργασία και τη φιλία. Άρα μιλούμε για δύο δημοσιογράφους οι οποίοι αρθογραφούσαν στην εφημερίδα αυτή και προσπαθούσαν να περάσουν τη θέση τους με δημοκρατικά μέσα και ταυτόχρονα υποστήριζαν και την δημοκρατία στη δική τους κοινότητα, γιατί φαίνεται ότι έπασχε και φαίνεται και από τα γεγονότα τα ίδια. Να πούμε ότι εκείνη την εποχή αντιπρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας ήταν ο Φασίλ Κουτσούκ και ο πρόεδρος της Τουρκοκυπριακής Κοινωνικής Συνέλευσης, ο Ντεχτάς, οι οποίοι ήταν συντηρητικοί και ο Ντεχτάς ήταν και ακραίος. Πώς καπτένουν ο Ντεχτάς, πώς καπτένουν τον ίδιο τον Κουτσούκ. Σωστό. Οπότε μιλάμε για μια κατάσταση στην τουρκοκυπριακή κοινότητα που δεν επέτρεπε εύκολα να εκφράζεις την άποψή σου με ευκολία, ειδικά αν είχες απόψεις όπως είχαν ο Γκιουρκάν και ο Χικμέτ. Ήταν και δικηγόροι, να το πούμε και αυτό. Ναι. Εκτός από δικηγόροι. Σωστό. Ήταν και δικηγόροι. Οπότε φτάνουμε στις 25 Μαρτίου, την μέρα εκείνη όπου ξαφνικά εκρίνονται βόμβες στα δύο τεμένη, στο Μπαϊραχτάρι και στο Μεριέ. Αντιλαμβάνεσαι ότι η ημερομηνία 25 Μαρτίου, που είναι η επέτειο σύναξης της Ελληνικής Επανάστασης, ήταν συμβολική. Άρα εκείνος που έβαλε τις βόμβες σίγουρα είχε ένα πολύ πιο πονηρό σκοπό πίσω από αυτή την ενέργεια. Σίγουρα το να έρθουν οι Τουρκοκύπροι μετά, οι ακραίοι Τουρκοκύπροι, οι συντηρητικοί, και να πούν ότι αυτές τις βόμβες τις έβαλαν οι Ελληνοκύπροι τη μέρα της επετείου της Ελληνικής Επανάστασης, όπου οι Έλληνες επαναστάτησαν εναντίον του Οθωμανικού ζυγού, ήταν μια πράξη που εύκολα μπορούσε να φέρει ανάφλεξη. Ακριβώς. Ήταν όλα μεθοδευμένα. Ακριβώς. Την ίδια στιγμή ο Υπουργός Εσωτερικών της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο Πολύκαρπος Γιορκάκης, ο οποίος, να πούμε τότε, ο Υπουργός Εσωτερικών ήταν και υπεύθυνος για την αστυνομία, δήλωσε ότι οι βόμβες αυτές είναι προβοκάτσια των Τουρκοκυπρίων. Οπότε ξεκίνησε μια διαφωνία για το ποιος ευθύνεται για τις δύο αυτές εκρήξεις. Να ακούσουμε εδώ που το έτσι. Πήγες στις εκρήξεις? Όχι. Δεν πήγες? Δεν πήγα, αλλά ήμουν νεαρός δημοσιογράφος, πήγαν οι πιο εμπειροί. Μάλιστα. Αλλά είναι εκπληκτικό να βλέπεις δύο Τουρκοκύπριους να παλεύουν για την ελληνοτουρκική φιλία, να υποστηρίζουν την Κυπριακή Δημοκρατία, που εμείς νομίζαμε ότι εμείς είμαστε οι προστάτες, εμείς οφείλαμε να την προστατεύσουμε. Και ξέραν και μερίσκονται την ίδια τους τη ζωή, γιατί όπως πολύ σωστά έχει περιγράψει. Με κίνδυνο τη ζωή τους. Και να βλέπεις στον ελληνοκυπριακό τύπο συγκρατημένα σχόλια, όχι τόσο πολύ ενθαρρυντικά. Ακόμα και ο ίδιος ο Μακαρίτος ήταν συγκρατημένος, δεν ήθελε εκδηλώσεις φανατισμού, και ένας από τους
ο δημοσιογράφος ο Ανδρέας ο Τσονής, ο οποίος ήταν αρχισυντάκτης εδώ στο ΡΙΚ, είχε μεταδώσει τη 16η Αυγούστου το δελτίο της Δύσεων και διορθώτα το πώς να αρχίσω εγώ την εκπομπή και λέει άρχισε με το «Ζήτω η ανεξάρτητη Κυπριακή Δημοκρατία». Την ίδια στιγμή να φύγεται ο Τζονής, χτύπησε τον τηλέφωνο και ήταν ο Μακάριος. Και του είπε, είπαμε να κάνουμε εκδηλώσεις, αλλά όχι να πανηγυρίζουμε τόσο πολλά. Δηλαδή ακόμα και ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας ήταν συγκρατημένος στον τρόπο έκφρασης της αγάπης προς την ανεξαρτησία, γιατί δεν είχε εγκαταλειφθεί εντελώς, ενώ είχε υπογράψει ο Μακάριος στην Ένωση εναντίον της Ένωσης, διότι οι συμφωνίες προβλεπαν όχι Ένωση, αλλά από την άλλη δεν ήθελε να φαίνεται ότι εγώ τάσσομαι με το... Και έτσι φτάνουμε σε αυτούς τους δύο δημοσιογράφους οι οποίοι είναι φανατικοί και αρχίζουν να γράφουν υπέρ της ελληνοτουρκικής φιλίας και. Απλώς τώρα αυτό που σκεφτούμε από αυτά που είπαμε προηγουμένως, να πούμε ότι είχαν ιδρύσει και κόμμα οι δύο. Ήταν κεντρητές κομματός. Να μην το ξεχάσουμε, γιατί είπαμε για τα προηγούμενα. Είχαν κάνει κόμμα. Ναι, αυτό το Λαϊκό Κόμμα. Είχαν κάνει το Λαϊκό Κόμμα και ήταν εκτός ο Χικμέτ και ο Γκουρκάν ήταν ο. Σωστό. Απλώς επειδή τα αναφέραμε προηγουμένως, να πούμε και αυτό. Και αυτόν είχε το συμβολισμό του και τη σημασία του καλύτερα. Ασφαλώς, γιατί μέσω του κόμματος ήθελαν να προωθήσουν τις ιδέες τους. Και να πούμε ότι άνοικαν στον χώρο της αριστεράς, για να είμαστε στην τουρκοκυπριακή κοινότητα. Και πρέπει να πούμε ότι δεν είχαμε και την ανάλογη αντίδραση από την αριστερά στην ελληνοκυπριακή κοινότητα, γιατί τότε το ΑΚΕΛ θα πρέπει να πούμε ότι συντασσόταν με τον Μακάριο και την κυβέρνηση, ενώ αυτοί έκαναν αντιπολίτευση στον Κουτσούκ και στον Τεχτάζ. Να προσθέσουμε ακόμα κάτι, είναι πολύ σημαντική η μαρτυρία που μας είπε ο κ. Παπαδημήτρης τώρα με τον Τζονί, που τον πήρε τηλέφωνο ο Μακάριος να του πει. Αυτό είναι το ότι, για παράδειγμα, ποτέ δεν είχαμε την κυπριακή σημαία, τουλάχιστον μέχρι το 1974, σε υπόλοιψη. Πρέπει να είμαστε δίκαιοι και να τα λέμε όλα, γιατί χρησιμοποιούσαμε την ελληνική σημαία. Χρειαστήκαμε 10 ολόκληρα χρόνια για να πούμε ότι αλλάσουμε, όχι 18, για να πούμε ότι επιτέλους σταματούμε την Ένωση και πάμε προς να στήσουμε αυτό το κράτος το οποίο είναι το δικό μας και στο οποίο θα ζήσουμε. Δυστυχώς. Ναι, μέχρι το 1962 δεν είχαμε ακόμα αλλάξει. Ένα λάθος που κάναμε σαν Ελληνοκύπροι ήταν η αστάθεια στους στόχους μας. Δηλαδή, ξεκινήσαμε το 1955 με Ένωση. Είπαμε ότι πάμε στην ανεξαρτησία γιατί υπάρχει έναν άλλο σχέδιο που μας φέρνει στη διχοτόμηση και κάνουμε ένα συμβιβασμό. Ενώ δεχτήκαμε την ανεξαρτησία, στα 3 χρόνια αλλάζουμε στόχο και ξαναπηγαίνουμε στην Ένωση. Είναι μια πραγματικότητα αυτή. Ήταν ένα λάθος που έκανε η ελληνοκυπριακή κοινότητα σε αντίθεση με τους Τουρκοκύπριους, οι οποίοι είχαν ένα σταθερό στόχο. Είχαν πάντα ως στόχο τη διχοτόμηση από την αρχή μέχρι το τέλος και δεν άλλαξε αυτό. Και ήταν και με βάση την τουρκική εξωτερική πολιτική. Ενώ οι ελληνικές κυβερνήσεις πότε έτσι πότε αλλιώς υπήρχε πάλι μια παλινδρόμηση. Είχαμε το 1964 που ήρθε ο Γρήβας με την εθνική φουρά και ήταν πλέον όλοι εδάσσονταν με την Ένωση, πήγαμε μέχρι το 1968, οπότε αρχίσαμε τις συνομιλίες για ανεξάρτητο κράτος επιτέλους και φτάσαμε στο 1960. Με τη Χούντα φτάσαμε στο 1974. Είναι τόσα τα κεφάλαια όσο το συζητούμε, ανοίγουν κεφάλαια για ξεχωριστές εκπομπές το καθένα. Πάμε πίσω στις 25 του Μάρτη. Γίνονται οι εκρήξεις στα Τεμένη. Τις αμέσως επόμενες μέρες, εσείς σαν δημοσιογράφοι τότε τι λέγατε, τι συζητούσατε? Ανακαλύψετε τον ένοχο? Κάνατε και εσείς τις δικές σας έρευνες? Είχε διορίσει ο Γιουρκάκης μια ερευνητική επιτροπή, στην οποία είχαν καταθέσει όλοι, πέρασαν όλοι όσοι είχαν στοιχεία και σε αυτήν την ερευνητική επιτροπή είχε καταθέσει και ο Γιουρκάκης. Είχε πάει και είχε μάλιστα καλέσει τον Γκουρκάν, ναι, τον Γκουρκάν ήταν,
είχε ακολουθήσει, εντωμεταξύ είχαμε μεσολαβήσει άλλα γεγονότα και ο Γκουρκάν πήγε στο Γιουρκάζι και του είπε ότι εγώ ξέρω τους. Γι' αυτά εκεί που λέμε ότι θα αποκάλυψαν τους δολοφόνους τους. Ναι, αλλά είχε ένα άτομο που δεν προήλθε ποτέ στις ανακρίσεις. Ο Ντεχτάς δεν πήγε. Ο Ντεχτάς καλέστηκε να πάει να δώσει, αλλά αρνήθηκε. Ο επικεφαλής των Τουρκοκυπρίων. Ακριβώς, δεν πήγε όμως. Δεν έδωσε ποτέ. Ο δικηγόρος στην Ανακριτική Επιτροπή. Ναι, αλλά είχε εγκληθεί για ανάκριση. Ήταν πάντοτε ο Κουγκάς. Ναι, αλλά είχε εγκληθεί για ανάκριση και αρνήθηκε να πάει. Ναι, εντάξει, αλλά... Αυτό έπρεπε ήδη από μόνο του να λέει κάποια. Εντάξει. Ναι, ήταν. Εντάξει, φαίνεται ότι όταν έγιναν οι εκρήξεις και μετά, ο Γκουρκάν φαίνεται να επισκέφθηκε το προξενείο της Τουρκίας στην Κύπρο. Εκεί ήταν ο πρέσβης ο Ντιρβάνα τότε, ο οποίος θα πρέπει να πούμε ότι στήριζε την Κυπριακή Δημοκρατία. Δεν θεωρούσε ότι έπρεπε να υπάρξει κάποιο πρόβλημα στη λειτουργία του κράτους. Και πρέπει να πούμε ότι ο Ντιρβάνα, γιατί συνέβαινε αυτό, γιατί στην Τουρκία είχε αναλάβει την εξουσία ο Ινωνού, ο οποίος επίστευε ότι η TMT ήταν δημιούργημα του προηγούμενου πρωθυπουργού, του Μεντερές, και έτσι ήταν εναντίον της TMT, το επίσημο τουρκικό κράτος. Φυσικά από την πίσω πόρτα οι μυστικές υπηρεσίες. Υπήρχε πάντα το βαθύν κράτος. Ναι, είχαν άλλο σκοπό. Έτσι ο Γκουρκάν πήγε στο προξενείο και εκεί κάποιος υπάλληλος εκεί του προξενείου του είπε ότι οι βόμβες τοποθετήθηκαν από Τουρκοκύπριους. Φαίνεται ότι αυτό έγινε γιατί να πούμε ότι μετά το διέψευσε η τουρκική πρεσβεία. Λοιπόν, ο Γκουρκάν όταν το έμαθε, άρχισε σιγά σιγά να αρθογραφεί και στην εφημερίδα της Cumhuriyet να αφήνει υπονοούμενα για το ποιος τοποθέτησε τις βόμβες, ποιος θα δημιουργήσει το πρόβλημα. Να είμαστε και δίκαιοι, προσπαθούσαν και να δείξουν ότι δεν ευθύνεται η τουρκοκυπριακή κοινότητα ολόκληρη, αλλά κάποια συγκεκριμένα άτομα. Λοιπόν, οπότε όταν άρχισε η εφημερίδα Cumhuriyet να εκφράζει κάποια υπονοούμενα, άρχισαν και οι συντηρητικοί κύκλοι στην τουρκοκυπριακή κοινότητα και οι TMT να βλέπουν τους δύο Τουρκοκύπριους ως εχθρούς και άρχισε μια διαδικασία, μια προσπάθεια να τους φημώσουν. Οπότε έπρεπε να φύγουν από τη μέση. Ναι, είτε με απειλές, είτε... Είχαν ξεκινήσει με απειλές, σωστά. Ναι, και ετοιμάσαν το εκτελεστικό απόσπασμα και πήγαν πρώτα στον ένα και μετά τον περίμενα που θα επέστρεφε από το νομίζω, καλά διορθώστε, είχα συμβεί μια-δυο μέρες, είχαν πει συγκεκριμένα το πότε θα κάνουν την αποκάλυψη μέσω της εφημερίδας τους. Ναι. Την επομένη βασικά, 24-25 του Απριλίου και στις 23 πλέον τους εκτελέσαν. Περίμεναν τον έναν έξω από το σπίτι του και τον πυροβολήσαν, η μια ομάδα, και η άλλη ομάδα πήγε στο σπίτι του άλλου, του Χικμέτ, και τον πυροβόλησα στο κρεβάτι ενώ κοιμόταν με τη γυναίκα του. Και είναι χαρακτηριστική, τουλάχιστον διαβάζοντας κάποια πράγματα, ότι μπήκαν μέσα κουκουλοφόροι, πήγαν στο δωμάτιο που κοιμόταν το ζευγάρι με φακό. Αρχικά έριξα φως πάνω στη γυναίκα, γύρισε, τους είδε και αμέσως πυροβόλησα τίποτα. Δεν ξέρω αν πρέπει να πούμε ποια ήταν η γυναίκα. Να πούμε, βέβαια. Ήταν η μητέρα του φίλου μας που εργάζεται στο ΡΙΚ. Του Εμίν. Του Εμίν. Και ο οποίος και ήρθε από εδώ η μητέρα του. Ναι. Μετά και πιάσε για δουλειά στο ΡΙΚ. Και συνεχίζει σήμερα ο Εμίν. Ναι. Να πούμε ότι πριν γίνει η δολοφονία, ο Γκουρκάν είχε πάει στον πολύγαρχο Γιορκάζη να τον ενημερώσει σχετικά με τις απειλές που δεχόταν και τις υποψίες που είχε. Αν γνωρίζεις, Γιώργο, πόσες μέρες πριν, έτσι, για ιστορικά... Έχω την εντύπωση ότι αμέσως μετά τις εκρήξεις ο Γκουρκάν είχε πάει στον πολύγαρχο Γιορκάζη. Τότε ο Γιορκάζης... Ήταν τα γεγονότα περίπου εκείνη την περίοδο. Εντάξει, τους σκοτώσαν σχεδόν ένα μήνα μετά. Ναι, ας πούμε. Είναι φυσιολογικό δύο Τουρκοκύπροι να πάνε στον Υπουργό Εσωτερικών της χώρας τους, που ήταν και υπεύθυνος για την αστυνομία, να τον ενημερώσουν για το κίνδυνο που διέτρεχαν αφού δέχονταν απειλές.
Βέβαια, ο Γιορκάκης έκανε μια κίνηση που για κάποιους ήταν κατακριτέα, για κάποιους ήταν φυσιολογική. Ηχογράφησε τον Γιουρκάν όταν ήταν στο γραφείο του. Ο Γιορκάκης είπε ότι ήταν με τη θέληση του. Ναι, αυτό. Παρόλο που η αίσθηση φαίνεται ότι. Στην ανακριτική επιτροπή το θέμα του ότι ήταν λίγο παράνομη η ηχογράφηση. Ήταν με τη θέληση του. Μα εκείνη την εποχή όλοι ηχογραφούσαν όλους. Από τότε με τα προσωπικά τα δεδομένα. Λοιπόν, οπότε ξέρουμε, αφού καταρρέθηκε. Αυτή την ηχογράφηση την αξιοποίησαν κάποιος, έφτασε κάπου. Παίχτηκε στο δικαστήριο. Κατατέθηκε στην Ερευνητική Επιτροπή που μας είπε πριν ο κύριος Παπαδημήτρης. Και εκεί διαπιστώθηκε ότι ο Γιουρκάν δεν εκάρφωσε σε εισαγωγικά κάποιον δικών τους, απλά άφηνε υπονόμια ότι από Τουρκοκύπριους μπήκαν οι εκρήξεις. Μα αυτό δεν ήταν αρκετό όμως. Ναι. Ξεκαθάρισε το τοπίο. Ναι, ανέφερε στο Γιορκάκη τον κίνδυνο, τις απειλές που δεχόταν κτλ. Και απλά ενημέρωσε τον Υπουργό Εσωτερικών, ο οποίος ήταν υπεύθυνος για την αστυνομία. Μα έδωκε και στοιχεία ακόμα από Τουρκοκύπριους που του είπαν ότι ετοιμάζονται για να. Ναι, ακριβώς είναι αυτό που θα ρωτούσα τώρα, αλλά μας το έχει απαντήσει ο Γιώργος. Δεν είχε δώσει, δεν πρόλαβε να δώσει ή δεν θέλησε στη συγκεκριμένη συνάντηση να δώσει ονόματα που θα λίγο καιρό μετά θα προσπαθούσαν να αποκαλύψουν. Δεν ξέρουμε αν είπε του Γιορκάκη, αλλά στο Γιορκάκη έδωσε. Και διαγράφηκαν από την καζέτα. Έδωσε άλλα ονόματα. Εντάξει, δεν αποκλείεται τίποτα βέβαια. Όχι, δεν νομίζω. Βλέπω έτσι. Έδωσε τα ονόματα των Τουρκοκυπρίων που του είπαν στο σπίτι του τάδε πάει ο τάδε της Τουρδίκ και λοιπά και προετοιμάζονται. Έδωσε τα στοιχεία όλα. Αλλά δεν έδωσε ποιος ήταν ο. Ήταν κάποιες κινήσεις Τούρκων και Τουρκοκυπρίων, όμως στο τέλος δεν καταδικάστηκε κάποιος, δηλαδή το δικαστήριο δεν κατέληξε. Δεν είχε στοιχεία. Οπότε, για να είμαστε και δίκαιοι, δεν είμαστε και 100% σίγουροι το τι έγινε. Δεν ξέρουμε αν διαγράφει κάτι. Ναι, υποθέτουμε. Να πούμε όταν έγινε η δολοφονία στις 23 του Απρίλη, και έχεις δίκιο Χριστόδουλε, είχε εκδοθεί το φύλλο της εφημερίδας 23 του Απριλίου για να κυκλοφορήσει την επομένη. Δεν την διάβασαν ποτέ την εφημερίδα τους οι δύο δημοσιογράφοι, γιατί δολοφονήθηκαν. Και εκεί σε εκείνον το φύλλο έγραφαν ότι θα αποκαλύψουμε ποιος είναι ο πραγματικός ένοχος, υπονοώντας, όλοι υποθέτουμε, τον Ντεχτάση. Όμως, όπως είπα και πριν, δεν αποκαλύφθηκε ποτέ ο πραγματικός ένοχος ούτε για τις εκρήξεις, ούτε για τις δύο δολοφονίες. Δεν καταδικαστήκε κάποιος και δεν εξιχνιάστηκε ποτέ αυτό το έγκλημα. Είναι επίσης σαφές και πόσο απάνθρωπα ενήργησαν οι δολοφόνοι. Όπως είπαμε και πριν, μπήκαν στο δωμάτιο του Χικμέτ, ο οποίος εκοιμόταν με τη γυναίκα και τα παιδιά του, και τον σκότωσαν την ώρα που κοιμόταν στο ίδιο δωμάτιο με την οικογένειά του. Άναψαν το φακό και πρώτα έφεξαν στην. Ακόμα καθαρίζαν τα μάτια του από μόλις αγουροξυπλημένος όπως ήταν και τον πυροβόλησαν. Ναι. Και τον Γιουρκάν στο χώρο στάθμευσης έξω από το σπίτι του, λίγο πριν κατεβεί για το σπίτι του. Ο Ντεχτάς προσπάθησε να παρουσιάσει τον Γιουρκάν ότι είχε φιλενάδα, ότι έμενε σε άλλο σπίτι και πήγαινε στη φιλενάδα και προσπαθούσε να το αντιμετωπίσει γυναικοδουλειές, πρωτοδουλειές. Έτσι παίζεται το παιχνίδι του. Προσπαθούσε να του βάλει φιτιλιές. Και Χριστόδουλε, για να το συνδέσουμε με την ηχογράφηση, το Μάιο πήγε ο Πολύκαρπος Γιορκάκης για κατάθεση στο δικαστήριο και εκεί έδωσε την ηχογράφηση και ακούστηκε, και τότε ο Ντεχτάς και η TMT κατηγόρησαν τους δύο δημοσιογράφους ως πράκτορες των Ελληνοκυπρίων. Και εκεί πρέπει να πούμε ότι ενώ το κλίμα ήταν υπέρ των δύο δολοφονηθέντων, με αυτή την αποκάλυψη ο Ντεχτάς ξαφνικά φάνηκε ο πατριώτης
και οι δύο δημοσιογράφοι, οι πράκτορες, οι προδότες που πήγαν στο... Καλά, πριν το κάνει αυτό ο Πολύκαρπος Γιορκάκης, που ξέρουμε με τον τρόπο που σκεφτόταν, πάντα σκεφτόταν και 3-5 βήματα πιο μπροστά. Δεν ήξεραν ότι κάνοντας αυτή την κίνηση θα την εκμεταλλεύονταν η τουρκοκυπριακή πλευρά, οντεκτά συγκεκριμένα. Ήθελε να Εκ του αποτελέσματος, όπως μας ήθελε να στοιχειοποιήσει το ότι οι δράστες των βομβών ήταν Τουρκοκύπροι. Και ναι, αλλά από την παρουσιάσε άλλη... την ταινία για να δείξει ότι να και η μαρτυρία, η ατράνταχτη που μου είπε και να και η συνομιλία και τα γεγονότα όλα, πώς συνέβη... Ναι, αλλά εκ του αποτελέσματος ή εκ των υστέρων, αν θέλεις, το εκμεταλλευτήκαν με τον τρόπο που εκμεταλλευτήκαν και αφήσαν, σίγουρα. ενώ ήταν η κοινή γνώμη, όπως καλά έχει πει ο Γιώργος, ήταν υπέρ τους, βρεθήκα ξαφνικά και ο κόσμος να... Εντάξει, δεν ήταν εναντίον τους, ούτε η μάζα, αλλά κάποιοι τουλάχιστον αλλάξαν συστάσεις. Όπως συνεχίζονταν οι έρευνες, παρουσιάζει και αυτή τη μαρτυρία. Μάλιστα. Χρυσόλη, είναι και η δική μου εκτίμηση ότι ο Γιορκάκης μάλλον το έκανε για να αποκαλύψει ότι οι εκρήξεις έγιναν από την τουρκοκυπριακή πλευρά. Σίγουρα ο καθένας μπορεί να υποθέσει ό,τι θέλει, μπορεί να υποθέσει ότι... Σωστό. Ακούστηκαν πολλά, ότι για παράδειγμα ο Γιορκάκης ήθελε να συνεργάστηκε με τον Ντεχτάς, γιατί το βαθύ κράτος από τη μια πλευρά συνεργαζόταν με την άλλη. Η δική μου εκτίμηση ήταν μάλλον ότι ήθελε να αποκαλύψει ότι οι εκρήξεις μπήκαν από τους Κοκύπριους. Βέβαια, κάνοντας αυτή την κίνηση, αυτόματα οι δύο δολοφονηθέντες θεωρήθηκαν πράκτορες. Κάτι που πρέπει να πούμε ξεκάθαρα ότι δεν ισχύει. Σε καμία περίπτωση, αφού δείχνει η ιστορία τους, η πορεία τους. Είναι ξεκάθαρο, όταν δει και κάποιος τα έγγραφα από την δίκη, σε καμία περίπτωση δεν διαπιστώνεται ότι ήταν πράκτορες. Η ενημέρωση που έκανα ήταν καθηκόντως. Δηλαδή, ας μην ξεχνάμε ότι μιλούμε για την Κυπριακή Δημοκρατία, που είναι και Ελληνοκύπριο και Τουρκοκύπριο. Ο Υπουργός Εσωτερικών ήταν Ελληνοκύπριος, ήταν υπεύθυνος για την αστυνομία. Οι δύο Τουρκοκύπριοι πήγαν για να δώσουν. Δεν είχαν κάπου αλλού να πάνε. Ακριβώς. Αφού ήταν έτσι απλά. η μόνη Ακριβώς. Πήγαν μάλλον για να προστατευτούν, γιατί βρέθηκαν υπό απειλή. Οπότε πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι ότι δεν υπήρχε καμία περίπτωση ούτε να μιλούμε για πράκτορες ούτε για προδότες της τουρκοκυπριακής κοινότητας. Αντιθέτως, κατά τη δική μου άποψη, μιλούμε για τους πρώτους δύο ήρωες της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δηλαδή, τους πρώτους δύο ανθρώπους που θυσιάστηκαν για να υπάρχει Κυπριακή Δημοκρατία. Έχασαν τη ζωή τους στα πιστεύω τους για την επαναπροσέγγιση όταν ποτέ και κανένας τότε ίσως να μιλούσε. Πάμε αμέσως, γίνονται δολοφονίες, πάμε αμέσως τις επόμενες μέρες. Τι έγινε? Οι επόμενες μέρες ακολουθούν πλέον φοβερά γεγονότα, γιατί ο Ντεχτάς και οι TMT του, οι TMT δεν σταματήσαν να αγωνίζονται για αποσταθεροποίηση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Πάντοτε ήταν ο στόχος τους. Οπότε τι κάνουν? Στέλνουν από την τουρκοκυπριακή συνοικία μια Τουρκάλα Μπόρνη, η οποία ήρθε από εδώ με ένα φιαλίδιο, λέει, το αποκαλύπτει η ίδια στην τουρκική εφημερίδα, με ένα φιαλίδιο από δηλητήριο για να δολοφονήσει τη μητέρα τη γυναίκα του Χικμέτ, η οποία είχε έρθει από εδώ. Φοβόν του, σαν μήπως έχει... Ναι, μπορεί να ήξερε ότι θέλουν να την εκδικηθούν. Να αποκαλύψει ο Χικμέτ. Ναι, θέλουν να την εκδικηθούν, γιατί έμεινε από εδώ, δεν είχε πάει στα... Και μάλιστα ήταν τέτοιο το σχέδιο που είναι τόσο σατανικό, που διαρωτάσαι πώς έγινε. Της είπα, εκεί στην πύλη Μπάφου, θα διασταυρώσεις τον δρόμο και θα φωνάζεις. Οι βρωμότουρκοι σκοτώσαμε. Προσπαθούν να με παίξουν, προσπαθούν να μου κάνουν. Ποιος θα το λέγανε αυτό? Η Τουρκάλα, η Χαλιτέ, ονομάζεται το Χαλιτέ. Οπότε άρχισε να τρέχει μέσα στον δρόμο, οι Τούρκοι πυροβολούσαν στον αέρα, εμείς την αγκαλιάσαμε, πήγαμε μέσα στο φυλάκιο μας και πήραμε και οι οδηγίες που είχαν τι ήταν. Της είπε ο αρχηγός του TMT που ήρθε από εδώ ότι
εάν τα καταφέρεις και έρθεις και δεν έχεις πρόβλημα, θα είσαι χαρούμενη στην τηλεόραση. Οι φωτογραφίες σου να είναι χαρούμενες. Αν δεν τα καταφέρεις, θα είσαι σκητροπή. Και έτσι από τις φωτογραφίες ήξεραν τι έκανα. Αυτή τελικά εγκατέλειξε ένα παιδό, έκαμε δίκτυο κατασκοπίας, έβαζαν, αν έχεις διαβάσει ή αν άκουσες, που έβαζαν συνεχώς βόμβες στην Πλατεία Ελευθερίας σε διάφορα σημεία και για αποσταθεροποίηση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ήταν ένα σχέδιο το οποίο συνεχίστηκε για αρκετούς μήνες και προκάλεσε μεγάλο πρόβλημα. Τρέχαν όλοι έξω πίσω να ανακαλύψουν τους πράκτορες, οι οποίοι ήταν ο Μισελ Βαΐς Γάλλος, προσποιείται ότι ήταν δημοσιογράφος, και δυο άλλοι συνεργάτες του, οι οποίοι έβαζαν μόβες συνεχώς. Μέχρι που αυτοί που είχαν βάλει, αν θυμάσαι, θυμάσαι. Τα έχω το διαβάσει. Το λέει, το έχεις, που είχαν κάψει τις δεξαμενές στη Λάρνακα. Πετρέλαιο δεξαμενές. Να πούμε ότι με τη δολοφονία των δύο Τουρκοκυπρίων σήγησε και η εφημερίδα τους, σαν να σήγησε ακόμα ένας άνθρωπος. Να προσθέσω κάτι και για την εφημερίδα, ότι είχε και έτσι ενδιαφέροντα άρθρα. Να πούμε ότι η εφημερίδα στήριζε και όλους τους αντιαπικιακούς αγώνες σε άλλες περιοχές του κόσμου. Και επίσης στην εφημερίδα έγραφε ανώνυμα και ο Καβάζογλου, ο οποίος και εκείνος δολοφονήθηκε λίγα χρόνια αργότερα. Ο Καβάζογλου έγραφε για εργατικά θέματα τότε. Επίσης, να προσθέσουμε ότι οι οικογένειες των δύο δολοφονηθέντων άρχισαν μετά να νιώθουν και την πίεση της TMT και εκείνων των δυνάμεων στην τουρκοκυπριακή κοινότητα που δεν ήθελαν σε καμία περίπτωση να αναπτυχθούν ιδέες όπως αυτές που εξέφραζαν οι δύο Τουρκοκύπροι πριν δολοφονηθούν. Γι' αυτό και η μία εκ των δύο οικογενειών αναγκάστηκε υπό την πίεση αυτή να έρθει στην ελληνοκυπριακή πλευρά μετά τις δικοινοτικές ταραχές. Και να πούμε ότι αυτό δείχνει και το γεγονός ότι η τουρκοκυπριακή ηγεσία ποτέ δεν σταμάτησε να καλλιεργεί το φθόνο, την αντιπαράθεση μεταξύ Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων και ταυτόχρονα έβαζε σε εφαρμογή τα σχέδια της. Να σε διακόψω απλώς για να ενισχύσω αυτό που έχεις πει για το πόσο φοβούνταν τη σύζυγον του Χικμέτ, γιατί την ημέρα της κηδείας είπε κάτι το χαρακτηριστικό που έδειχνε να θέλεις, γιατί δημιουργήθηκε και στη TMT και στους υπολείπους ο φόβος για τις συγκεκριμένες γυναίκες. Είχε μπει, γιατί δεν επαναστατείτε. Θα μείνουμε στα χέρια προδοτών και κατασκόπων. Το αίμα του αντρός μου μας ανοίγει το δρόμο. Μια φράση, 3 γραμμές που λέει αμέσως μετά το θάνατο του αντρός της. Δηλαδή είχε γίνει και αυτή, ή αυτόν τη φοβόντουσα, θα γινόταν σύμβολο να ακολουθήσει την πορεία του αντρός της. Μπορεί να υποψιάζονταν ότι μπορεί να ηγεί το κάποιο. Ακριβώς. Μόνο αυτή η φράση νομίζω λέει πολλά. Θα έπαιρνε τη σκητάλη. Αλλά να μου επιτρέψει να σου πω, να διαβάσω δύο λόγια. Παρακαλώ. Από το άρθρο της Τσουμχουριέτ, γιατί έχω το στο σκονάκι μου εδώ και θέλω να το διαβάσω. Ναι. Στις 16 Οκτώβρου το 1960, όταν ανεκηρύχθηκε η Κυπριακή Δημοκρατία, έγραφε ότι στόχος της ήταν της εφημερίδας Τσουμχουριέτ, των δύο δημοσιογράφων, ότι στόχος της ήταν η εγκαθίδρυση της ειρήνης στον τόπο μας. Η εφημερίδα μας αρχίζει τη διαδρομή της, ενέφερε, ταυτόχρονα με την ιστορική διαδρομή της Κυπριακής Δημοκρατίας, συμβαδίζοντας με την αρχή του Μουσταφά Κεμάλ, η ειρήνη στην πατρίδα, η ειρήνη στον κόσμο. Ήταν συνθήματα της εποχής εκείνης. Ήταν πολύ δύσκολο να τα φανταστείς τη δράση και της TMT. Και σε ένα άλλο στις 24 Αυγούστου, 8 μέρες δηλαδή μετά από την πρώτη έκδοση της, ο Γκουρκάν υποστήριζε ότι η θέση της εφημερίδας για καλές σχέσεις με τους Ελληνοκύπριους στα πλαίσια της Κυπριακής Δημοκρατίας βρίσκει απήχηση τόσο στην Τουρκία όσο και στην Κύπρο. Πίστευαν ότι είχαν καταφέρει
με 2 εκδόσεις, 3 εκδόσεις, να μπουν μέσα στις μάζες του λαού και να δημιουργήσουν έναν κείμενο ή κάποιους οπαδούς για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν τον Τεχτάς, ο οποίος είχε τη δική του εφημερίδα, την Νατζάκ. Ναι. Η οποία Νατζάκ σημαίνει κουνιά, κάπως έτσι. Μπαλτάς, ναι. Ναι. Και έλεγε ο Τεχτάς σύνθημα. Ο καθένας στο σπίτι του να έχει και μία Νατζάκ και εννοούσε την εφημερίδα του. Μόνο η ονομασία των δύο εφημερίδων δεν πολλά από τη μια. Ναι, Δημοκρατία και από την άλλη. Δεν μπορούσαν να το συλλάβουν ότι εκαλούσαν τους Τουρκοκύπριους να έχουν μια γουνιά πίσω από την πόρτα. Ναι. Να έχετε μια Νατζάκ. Έξυπνο. Είναι χαρακτηριστικό ότι και οι δύο εφημερίδες μεταξύ τους είχαν έτσι μια διαλογική αντιπαράθεση. Δηλαδή, εκδιδόραν μια εφημερίδα, έγραφε κάτι εναντίον των απόψεων των δύο δημοσιογράφων και αμέσως απαντούσαν οι άλλοι. Και αυτό συνέβη και μέχρι και την δολοφονία τους. Δηλαδή υπήρχε μια αντιπαράθεση, όπως αντιπαράθεση υπήρχε και με τη χαλκίσθεση του Κουτσούκ. Εκείνη άνοιγε στον Κουτσούκ, η Νατζάκ στον Τεχτάζ. Και να πούμε ακόμα κάτι, Χριστόδουλε, που είναι μια διαφορά που είχαμε εμείς οι Ελληνοκύπριοι από τους Τουρκοκύπριους. Η αντιπολίτευση των Τουρκοκυπρίων τότε ήταν υπέρ της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η δική μας αντιπολίτευση στην ελληνοκυπριακή κοινότητα ήταν υπέρ της Ένωσης και κατηγορούσε τον Μακάριο ότι υπέγραψε τις συμφωνίες διερήσεις Λονδίνου. Είναι μια διαφορά που πραγματικά βλέπεις κάποια πράγματα που λέμε μερικές φορές οι Τουρκοκύπροι, οι Ελληνοκύπροι. Κι όμως η αντιπολίτευση των Τουρκοκυπρίων ήθελε την Κυπριακή Δημοκρατία, ενώ η δική μας ήθελε την Ένωση. Κατηγορούσε τον Μακάριο επειδή υπογράψε την Κυπριακή Δημοκρατία και ίσως να ήταν και ένας από τους λόγους που ο Μακάριος δεν ήθελε να δώσει και τόσο πολύ ενθουσιασμό πανηγυρικό. Ναι, στην ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας και γενικά στην ύπαρξη της Κυπριακής Δημοκρατίας. Είναι κάποιες αντιθέσεις που. Η οποία 1η Οκτώβρη, να πούμε ότι είναι η μέρα. Η 16η Αυγούστου, η οποία μετετέθη την 1η Οκτώβρη σαν επίσημη ημέρα της Δημοκρατίας. Και είμαστε την 1η Οκτώβρη σήμερα που μιλάμε για όλα αυτά. Και ήταν μια περίεργη μέρα εκείνη που έβλεπες τους πρώην αντιπάλους να αγκαλιάζονται, να βλέπεις μέλη της ΕΟΚΑ να αγκαλιάζονται με τους Βρετανούς, και να πανηγυρίζουν και να πίνουν μπύρες μες στον δρόμο και να διασκεδάζουν. Δηλαδή μέσα σε λίγο καιρό, εμείς πάντοτε είμαστε πιο χουβαρτάδες, ξεχνούσαμε εύκολα και ενθουσιαζόμαστε εύκολα. Ναι, και τα πάντα. Εμείς είμαστε πολύ επίσημοι. Μας έχουν απομείνει 5 λεπτά μόνο και πού θέλετε να επικεντρωθούμε έτσι για το κλείσιμο? Στην ημέρα. Στην ημέρα. Να μείνουμε στο θέμα της προσπάθειας αυτών των ανθρώπων να στείλουν τα μηνύματα. Έχασαν τη ζωή τους σε αυτήν τους την προσπάθεια. Γιατί ναι, αν θέλετε, στο φόβο να αποκαλύψουν, τους σκοτώσανε, αλλά ήταν κυνηγημένοι μια ζωή για τα πιστεύω τους. Αυτά που λες. Ακολούθησε και 3 χρόνια μετά ο Καβάζογλους ο Μιχαλούδη. Δηλαδή ήταν. Αυτό είναι το μήνυμα της ημέρας, το μήνυμα που βγαίνει μέσα από τον αγώνα αυτόν τον άνθρωπο. Ήθελαν μια πατρίδα ειρηνική να συνεργάζεται με τους Έλληνες για να δούμε το καλό αυτού του τόπου, το οποίο ποτέ μας δεν το είδαμε. Αυτή ήταν. Να πούμε πράγματι ένα ισχυρό μήνυμα από τη δολοφονία αυτών των δύο ανθρώπων και από τη δράση τους και τον αγώνα τους μπορεί να σταλεί και σήμερα. Γιατί είμαστε σήμερα σε ένα μοιρασμένο νησί και σίγουρα δεν θέλουμε τον πόλεμο. Θέλουμε την καλή σχέση με τους Τουρκοκύπριους και σίγουρα θα πρέπει να καταλήξουμε σε κάποια φάση, σε κάποια. Μπαίνω στον πειρασμό να σε διακόψω και να ρωτήσω το εξής. Και να επικαλεστώ και σαν ιστορικός που είσαι, που τα διδάσκεται αυτά στα παιδιά και όχι μόνο. Αυτό που κάνουμε υπόψη εμείς, η συγκεκριμένη ιστορία, δεν έπρεπε να διδάσκεται. Χριστόδουλε, καταρχάς είναι μια άγνωστη ιστορία. Όχι μόνο αυτά που λέμε. Όχι μόνο δεν διδάσκεται,
δεν την ξέρει και πολλοί κόσμος. Μα είναι ελάχιστη. Διακόπτω. Μα είναι το μόνο που έπρεπε να διδάσκουμε. Είναι το μόνο. Το λέω συχνά αυτό κάθε φορά που κάνουμε ένα θέμα, το λέμε. Αλλά επειδή αναφερόμαστε στο συγκεκριμένο, γι' αυτό και αναφέρουμε στο συγκεκριμένο. Είναι πάρα πολλά πράγματα στην ιστορία του τόπου δεν διδάσκεται. Ίσως γι' αυτό ο καθένας μες στο μυαλό μας την ιστορική αλήθεια που την ακούμε συνεχώς θα την γράψουν ιστορικοί. Μα τι ιστορική. Εγώ έχω απέναντι μου ένα ιστορικό. Εγώ είμαι δημοσιογράφος. Εγώ λέω ότι η ιστορία σήμερα είναι. Όχι ύστερα από 100 χρόνια που θα φύγουν όλοι. Τι θα μου γράψει μετά από 100 χρόνια. Να πω κάτι όμως. Γιατί όλοι έχουμε ευθύνη. Και εμείς οι δημοσιογράφοι και οι ιστορικοί, αλλά πολύ περισσότερο εμείς, στο βαθμό που μας αναλογεί με ποια λογική. Από εδώ, από αυτή την εκπομπή, δεν θα πω ονόματα, έχουν περάσει πάρα πολλοί που έχουν ζήσει την ιστορία. Και τους βλέπεις, ενώ φτάνουν σε ένα σημείο, τους καταλαβαίνεις όταν μιλάνε ότι ξέρουν πολλά περισσότερα, αλλά θα τα πάρουν μαζί τους. Γιατί μέρος της ιστορίας και ίσως τη φοβούνται. Δεν θέλω να κάνω διαφήμιση, αλλά έγραψα 60 βιβλία. Πόσα πρέπει να γράψω για να συνεχίσω. Έχεις ακόμα 60. Εντάξει. Συνεχίζω. Πρέπει να πούμε, Χριστόδουλε, ότι για να είμαστε σωστοί, στην ιστορία δεν βγάζουμε έτσι εύκολα και αυθαίρετα συμπεράσματα, ούτε καταδικάζουμε κόσμο. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί για τα πάντα. Βλέπετε και εγώ σήμερα σας είπα, δεν ανακαλύφθηκε ποτέ ούτε ποιος έβαλε τις βόμβες, ούτε εξεχνιάστηκαν ποτέ το έγκλημα, το δύο δολοφονιών. Και αυτό και στην ιστορία πρέπει να είμαστε πάντα προσεκτικοί. Από την άλλη, το συγκεκριμένο γεγονός, πολύ σωστά, όπως είπες, όχι μόνο θα έπρεπε να διδάσκεται, θα έπρεπε να ήταν ένα από τα γεγονότα που θα έπρεπε η ελληνοκυπριακή πλευρά και η τουρκοκυπριακή πλευρά να το έχουν σαν σημαία του αγώνα τους για ένα καλύτερο αύριο. Γιατί τα μηνύματα αυτών των δύο άνθρωπων είναι, θα λέγα, μοναδικά. Δεν είναι συχνά στην ιστορία μας. Έχουμε μια ιστορία συγκρούσεων. Αυτοί οι δύο άνθρωποι ήρθαν και θυσιάστηκαν για την Κυπριακή Δημοκρατία. Ούτε για την τουρκοκυπριακή κοινότητα, ούτε για την ελληνοκυπριακή. Σωστό. Για το κοινό μας κράτος. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και είναι αυτό που, στο βαθμό που δίνεται η προβολή, και καλά κάνει και μπορεί και πολύ περισσότερο, καβάζει και εμείς όλοι. Το γνωρίζουμε, το ξέρουμε, το ακούμε, γιατί έρχεται το ΑΚΕ στο βαθμό που το τιμά και τους τιμά. Τους συγκεκριμένους δύο όμως, δεν γίνεται η ανάλογη, να πω τη λέξη προβολή, να δοθεί, ας πούμε, όλη αυτή η σημασία αυτού του όμορφου αγώνα. Γιατί κάνανε αγώνα αυτοί οι άνθρωποι. Και πολύ σωστά έχεις πει. Πίστεψα στην ειρήνη τότε που όλοι φοβόντουσαν. Ναι. Και γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία και η σημερινή σου εκπομπή. Γι' αυτό το κάνουμε και σαν μνημόσυνο, αν θέλετε, στους ανθρώπους. Όταν κάνουμε εκδήλωση 1η Απρίλη, η μία παράδοξη. 11 του Απρίλη, που έπεσαν οι Μισαουλίχοι και Καβάζο, η άλλη παράδοξη. Πώς διδάσκουμε τους νέους μας, πώς διδάσκουμε τους νέους. Δεν τα καταφέραμε ακόμα να κάνουμε κοινές εκδηλώσεις. Εντάξει, είναι τεράστιο. Είναι μεγάλο θέμα. Κάποια στιγμή θέλω να το συζητήσουμε αυτό και να φέρουμε όλους εσάς να το συζητήσουμε. Ακόμα και στα σχολεία, κάποιες σελίδες που είναι καταγραμμένες μέσα, εξαρτάται από ποιος εκπαιδευτικός τις διδάσκει. Ασφαλέστατα. Και ένα άλλο τεράστιο κεφάλαιο, νομίζω αυτό που μόνο του λέει πάρα πολλά. Ο εκπαιδευτικός σιωπά, γιατί σου λέει θα πάει το παιδί σπίτι και μπορεί να του μιλήσει για τον Μακάριο και ο πατέρας να είναι σωστό. εναντίον του Μακάριου. Αυτά είναι τα θλιβερά μας και συνεχίζονται μετά από 50 χρόνια. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ανοίξαμε αυτό το κεφάλαιο, θα επανέλθουμε και με παρόμοια και άλλα κεφάλαια. Μόνο στη συζήτηση μας έχουν ξεφυτρώσει άλλα τόσα. Εγώ θέλω να κλείσω με κάτι που είχε πει τότε πάνω στο μυρολόι του ο γέροντας τότε πατέρας του Χικμέτ. Τι τους έκαμε, λέει, το παιδί μου. Εμέτρησα με τα χέρια μου τις πληγές του γιού μου. Το αίμα του ήταν τίμιο, οι σφαίρες όμως που το φωνιάδον άτιμες. Φοβερό. Αυτό λέει. Φοβερό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και σας, κυρίες και κύριοι, που είσαστε και αυτόν το βράδυ μαζί μας. Καλό υπόλοιπο βραδιάς να έχετε. Γεια σας.